Γιατί αναδιαστήματα έχουν κατηγορηθεί ως κανίβαλοι, ως οτιδήποτε. Σωστά. Λοιπόν, και θα δούμε και στη συνέχεια τι σημαίνει αυτό. Οπότε αυτή τη στιγμή είναι ότι από τη στιγμή που χωριστήκαν από το κετομάδα και τη μητέρα τους, αναλαμβάνει ο κυναγωγός, ο ιδιοκτήτης, να τα ακολουθήσει σε μια συμπεριφορά που θα ακολουθήσουν μετά στους αγώνες. Εδώ βλέπουμε, είναι και συγκεκριμένα και δύο αδερφάκια, δύο θηλυκές, με τους κυναγωγούς τους εκτελούν διαδικασίες βασικής υπακοής. Δηλαδή το σκυλί μαθαίνει να ακολουθεί τον κυναγωγό του, να επιβραβεύεται αποκλειστικά και μόνο με τροφή και θετικά να εισάγουμε αυτή τη στιγμή διάφορες εντολές που θα χρησιμοποιηθούν αργότερα στους αγώνες. Όπως βλέπεις δεν σε έχω διακόψει γιατί παρακολουθώ και τα δύο αδερφάκια, όπως μου είπες. Θα με διακόψεις. Θα σε διακόψω έτσι κι αλλιώς. Έχω πολλές απορίες ακόμα. Αλλά βλέπω ότι, όπως είπες, η επιβράβευση γίνεται ούτως ή άλλως με την νοστιμιά που πρέπει, γιατί έτσι πρέπει. Όλοι χρειαζόμαστε μια νοστιμιά για να αποδώσουμε αργότερα. Πόσο μηνών είναι? Είναι 3 μηνών και αυτό το οποίο αυτή τη στιγμή θέλουν να επιδώσουν οι κυναγωγοί τους είναι τα σκυλιά αποκλειστικά και μόνο να ασχολούνται μόνο με το αφεντικά. Να μην απασχολούνται καθόλου από άλλους σκύλους, θορύβους, μεγάφωνα. Είναι ένα μεγάλο σχολείο αυτή τη στιγμή για αυτούς. Θορύβους, τον κόσμο που υπάρχει γύρω. Οπότε αργότερα είτε γίνουν σκυλιά αγώνων, είτε απλά για το χύψη λόγο ο κυναγωγός μπορεί να αποφασίσει να μην ασχοληθεί αργότερα. Είναι ένα σκυλί που θα είναι προσιλωμένο αποκλειστικά και μόνο στον ιδιοκτήτη, χωρίς να δημιουργεί προβλήματα είτε με επιθετικότητα είτε με διάφορους άλλους τρόπους. Ταυτόχρονα θέλουμε πραγματικά να ακούει